Εντάξει. Δεν θα χάσει. Κοιτάξτε εδώ τι τρώει ο μπαμπάς. Τι τρως ο μπαμπά? Μια καρδούλα. Καρδούλα. Την καρδούλα. Θες και εσύ? Όχι. Όχι. Να κάνεις εγγραφή. Να κάνετε εγγραφή και να μας γράψετε πού μας το έχουν στείλει. Το βίντεο όλα. Εντάξει. Πάμε. Πάμε ξανά στο βίντεο. Και αν μπορείτε να το δείτε εσείς. Γεια σας. Τι κάνετε? Μιπ. Ποιος είσαι εσύ? Πάμε.